Όταν το δώσουμε να το κατοικήσει δικό μας πρόσωπο, που είναι πρώτου βαθμού συγγένεια, δηλαδή ο πατέρας προς το παιδί, ή το παιδί προς τον πατέρα, ή ο παππούς προς τον εγγονό, mm-hmm. ή ο εγγονός προς τον παππού. Κάνει παραχώρηση, λοιπόν. Παραχώρηση, λέγεται δωρεάν παραχώρηση, για διαμονή βεβαίως, δεν μιλάμε για επαγγελματικά κίνητα, και για την, με την προϋπόθεση ότι ο πατέρας ή το παιδί, ας πούμε, που το παίρνει, που το δίνει ο πατέρας, θα το κατοικήσει ως κύρια κατοικία, όχι ως εξοχικό κλπ. Mm-hmm. Μην πάμε εκεί. Σε αυτή την περίπτωση, μέχρι 200 τετραγωνικά, η επιφάνεια του σπιτιού, όπου και αν είναι, είναι αφορολόγητη. Δηλαδή δεν φορολογείται ως εισόδημα λόγω παραχώρησης. Ενώ αντίστροφα, Σοφία, να το πούμε και να το καταλάβει και ο τηλεθέτης καλύτερα. Αν δώσω στο παιδί το γραφείο μου για να γίνει, που είναι δικηγόρος ή γιατρός ή οτιδήποτε, και έχω εγώ ως πατέρας το γραφείο και το δώσω, το παραχωρήσω για να κάνει γραφείο, τότε σε αυτή την περίπτωση δεν απαλλάσσουμε, διότι δεν είναι κατοικία, και ο δεύτερος λόγος είναι εισόδημα τεκμαρτό, που πρέπει να έχω εγώ να φορολογηθεί στη δική μου δήλωση, διότι το παραχώρησα στο παιδί μου, με 3% στην αντικειμενική αξία που έχει το γραφείο ή αν είναι άλλο κατάστημα κλπ.